Καπιταλισμός και κρίση ανήκει στον κύκλο Μαρξισμος και οικονομία, στα θέματα θα συζητήσουμε αυτό το θέμα. Η συγκητής, όπως θα έχετε δει, είναι ο Μάικλ Ρόμπερτς, μαρξιστής, οικονομολόγος και μπλογκ. Θα υπάρχει μετάφραση στη συζήτηση που θα κάνει ο σύντροφος ο Σωτήρης ο Πρωτογιάννης. Για όσους δεν ξέρουν τη διαδικασία, μετά το τέλος της εισήγησης θα υπάρχει χρόνος για τοποθετήσεις. Γύρω στο μισάωρο θα κρατήσει η εισήγηση του συντρόφου και μετά θα υπάρξει χρόνος για τοποθετήσεις, ερωτήσεις, παρεμβάσεις. Να συστηθώ και εγώ, ονομάζομαι Δώρα, είμαι μέλος του ΣΕΚ και καθηγήτρια και θα προσπαθήσω να συντονίσω τη συζήτηση. Υπενθυμίζω για μια ακόμη φορά να κλείσετε τα κινητά σας και ότι το τσιγάρο δεν επιτρέπεται στην αίθουσα και να δώσω το λόγο στο σύντροφο για την συζήτηση. Comrades, first I must apologize. Well, first I must thank you for inviting me to speak. And second, I must apologize in speaking in the language of imperialism, modern imperialism. Σύντροφοι, θέλω πρώτα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Δεύτερον, θέλω να απολογηθώ γιατί θα μιλήσω στη γλώσσα του υπεριαλισμού, του σύγχρονου υπεριαλισμού. This is only possible because those of us who come from the Anglo-American conspiracy are able to impose our language upon the rest of you now. Αλλά αυτό είναι φυσιολογικό γιατί με αυτόν τον τρόπο αυτοί οι οποίοι ερχόμαστε από την αγγλοσαξονική παράδοση μπορούμε να επιβάλλουμε τον υπεριαλισμό σε εμάς. Comrades are engaged in a big struggle in Greece at the moment. Οι σύντροφοι στην Ελλάδα είναι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο μέσο ενός μεγάλου ταξικού αγώνα. We read in the papers, we watch the TV for every moment of the negotiation in Riga, Brussels, Athens, to see whether there's a be agreement or not an agreement. Διαβάζουμε στις εφημερίδες και βλέπουμε στις ειδήσεις για τις διαπραγματεύσεις στη Ρήγα, στις Βρυξέλλες, στην Αθήνα και παρακολουθούμε αν θα υπάρξει συμφωνία ή δεν θα υπάρξει συμφωνία. But in this short piece for me, I want to discuss not the immediate situation, but why Greece got into this mess, or the Greek capitalism to be more exact, and where that comes from. Αλλά δεν θέλω να συζητήσουμε εδώ σε, σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που έχουμε τα άμεσα, τα τωρινά πράγματα, αλλά θέλω να συζητήσουμε πώς μπήκε η Ελλάδα ή για την ακρίβεια ο ελληνικός καπιταλισμός σε αυτή την κατάσταση. It seems a long time ago, but it is now something like 7 years since there was a major global financial crash with American and other banks collapsing, followed by a very deep slump in the world economy, as deep as the 1930s. Μπορεί να μοιάζει τώρα πολύ παλιά, αλλά έχουν περάσει 7 χρόνια από τότε που μεγάλες αμερικανικές τράπεζες κατέρευσαν και η κατάρρευση αυτή ακολουθήθηκε από μια βαθιά ύφεση στην οικονομία. This is where the crisis of the Greek economy and Greek capitalism starts, with a crisis in world capital. Εκεί, αυτή είναι και η απαρχή της κρίσης της ελληνικής. Η αφετηρία της είναι στην παγκόσμια οικονομική κρίση. The capitalist system is a mode of production, a system for producing things only if there is a profit. Ο καπιταλισμός είναι ένας τρόπος παραγωγής, ένα σύστημα το οποίο παράγει μόνο όταν υπάρχει κέρδος. Production is not for need. Η παραγωγή δεν γίνεται για τις ανάγκες. And so the question of increasing profitability is crucial to the development of capitalist production. Και έτσι το ζήτημα της αύξησης της κερδοφορίας είναι κρίσιμο για τη λειτουργία του καπιταλισμού. The Marxist theory of crises in capitalism, regular recurrent cycles of crises, of booms and slumps every 8 or 9 years. Η μαρξιστική ανάλυση για την οικονομία λέει ότι υπάρχουν κυκλικές κρίσεις συνεχώς στον καπιταλισμό κάθε 8 ή 9 χρόνια. Sometimes even deep ones like now that do not recover and you go into a long depression like the 1930s. Κάποιες από αυτές είναι βαθιές, σαν αυτή που περνάμε σήμερα, από τις οποίες το σύστημα δεν μπορεί να ξαναανέβει, σαν αυτή που περνάμε σήμερα που θυμίζει την κρίση του 30. So the Marxist theory of crisis revolves round what is happening to the profitability of capital in the major economies of the world. Έτσι λοιπόν η μαρξιστική ανάλυση για την κρίση ασχολείται με το τι συμβαίνει με την κερδοφορία στις μεγάλες οικονομίες του πλανήτη. And Marx argues that there is a contradiction in capitalism that is unresolvable. Και ο Μάρξ αυτό που επιχειρηματολογεί είναι ότι υπάρχει μια αντίφαση στον καπιταλισμό που είναι άλυτη. They strive
capitalists to raise profitability by squeezing and exploiting workers and by mechanizing industry and introducing new technology to replace labor. Οι καπιταλιστές προσπαθούν να αυξήσουν την κερδοφορία από τη μια μεριά μειώνοντας, κατεβάζοντας τα μεροκάματα, στίβοντας τους εργάτες, και από την άλλη αυξάνοντας τη μηχανοποίηση, έτσι ώστε με στόχο να αντικαταστήσουν τους εργάτες με μηχανές. Marx says this produces the opposite. It produces eventually a fall in the profitability of capital. Και αυτό που εξηγεί ο Μάρξ είναι ότι το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας είναι ακριβώς το αντίστοιχο από αυτό που θέλουν. Αντί να αυξάνει την κερδοφορία, τη μειώνει την κερδοφορία. This produces a cycle of booms and slumps, and also shows that capitalism has an end date, a use-by date, where profitability can no longer provide a process forward. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργεί τις ανόδους και τις πτώσεις της οικονομίας, αλλά έχει και ένα τέλος όλη η διαδικασία, όπου η κερδοφορία πέφτει τόσο πολύ όπου δεν μπορεί να λειτουργήσει πια το σύστημα. Okay. That's the one. Here is a measure of the world rate of profit. The world in 14 countries. Αυτό είναι ένα διάγραμμα που δείχνει το μέτρο της κερδοφορίας για 14 μεγάλες οικονομίες. Since 1850 or so. Αρχίζει από το 1850 περίπου. What do we see? A fall in the profitability of capital in the major economies of the world over this 150 years or more. Αυτό που βλέπουμε είναι μια διαρκή πτώση κατά μέσο όρο της κερδοφορίας του κεφαλαίου σε αυτές τις 14 μεγάλες οικονομίες. Not in a straight line. Δεν είναι μια ευθεία γραμμή. There are periods when profitability rises. Υπάρχουν περίοδοι όπου η κερδοφορία ανεβαίνει. When capitalism has a healthy period, if you like. Όπου είναι περίοδοι όπου ο καπιταλισμός έχει μια υγιή, περνάει μια υγιή περίοδο. But it is getting more difficult for capitalism to be healthy. Αλλά όσο περνάει ο καιρός, γίνεται τόσο πιο δύσκολο γίνεται για τον καπιταλισμό να βρει τέτοιες υγιείς περιόδους. In most of our lives, we have been through the period called the neoliberal period, near the end. Στο μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής μας έχουμε ζήσει σε αυτό που εδώ σημειώνεται σαν η νεοφιλελεύθερη εποχή, που είναι στο τέλος του διαγράμματος. Labor has been squeezed. Η εργασία έχει... Public services have been removed. Έχει στιφτεί όσο δεν γίνεται. Οι δημόσιες υπηρεσίες έχουν διαλυθεί. Finance capital has been expanded. Το χρηματιστικό κεφάλαιο έχει εξαπλωθεί. How much did the rate of profit go up? Πόσο ανέβηκε το ποσοστό Not very κέρδους? much. Όχι πάρα Just πολύ, a little. ελάχιστα. And it stopped. Και σταμάτησε μετά από In αυτό. this 21st century, it has started to fall across the major economies. Και στον 21ο αιώνα άρχισε να πέφτει σε όλες τις μεγάλες οικονομίες. This lies behind the crisis which began in 2007-8. Αυτό είναι που βρίσκεται πίσω από την κρίση που εμφανίστηκε το 2007-2008. Here we have the Eurozone. Εδώ βλέπετε ένα διάγραμμα που αφορά την κερδοφορία στην Ευρωζώνη. We have a rise in the profit, but you saw in the previous graph, it's not a great rise. Είχαμε μια άνοδο της κερδοφορίας, αλλά όπως βλέπετε και στο προηγούμενο δεν είναι μια μεγάλη άνοδος. Then it ended and started to crash. Και μετά έφτασε σε ένα τέλος αυτή η αύξηση της κερδοφορίας και άρχισε η κατάρρευση. The crisis of capitalism began globally. Η κρίση του καπιταλισμού εμφανίστηκε παγκόσμια. And this affected, in particular, the project of the euro. Και αυτό επηρέασε ιδιαίτερα το project της Ευρώπης. Because the euro project was a project designed by French and German capitalism back in the 1960s and 70s to rival American capitalism, to bring all the small capitalist economies of Europe together behind the leadership of France and Germany. Γιατί το project του ευρώ ήταν ένα σχέδιο που εκπονήθηκε από το γερμανικό και το γαλλικό, από το γερμανο-γαλλικό άξονα στις δεκαετίες του 60 και του 70, που είχε σαν στόχο να συνενώσει όλες τις μικρότερες καπιταλιστικές χώρες της Ευρώπης πίσω από την ηγεσία τους, με στόχο να ανταγωνιστούν τις Ηνωμένες Πολιτείες. And the promise made to Greek capitalism, to Italian capitalism, to Portuguese capitalism. Και οι υποσχέσεις που κάνανε τότε απέναντι στον ελληνικό καπιταλισμό, τον πορτογαλέζικο καπιταλισμό, τον ιταλικό καπιταλισμό. You come into our trade area, into our capital area, into our currency area, and you will catch up with Germany and France. We will converge. Η υπόσχεση λοιπόν που κάνετε είναι ότι ελάτε να συνενωθούμε σε αυτό το σχέδιό μας, στο κοινό μας νόμισμα, στην κοινή μας αγορά,
και το αποτέλεσμα αυτής της συνένωσης θα είναι να καλύψετε την απόσταση που μας χωρίζει, να υπάρξει σύγκληση. This graph, which is complicated, shows that there has not been a convergence. Αυτό το πολύπλοκο διάγραμμα δείχνει ότι δεν υπήρξε αυτή. The rich economies in 1995, on the bottom line, are Netherlands, Germany, Belgium, Austria. Οι πλούσιες οικονομίες που είναι στο τέλος του... The poor economies are Greece, Portugal, Slovakia, Estonia. Οι φτωχές χώρες είναι η Εστονία, η Σλοβακία και η Ελλάδα. Βρίσκονται στο άλλο άκρο. On this side, 2007, same thing. Nothing has changed. The gap remains. Και αυτό που δείχνει το διάγραμμα είναι ότι μέσα σε όλη αυτή την περίοδο, από το 2004, τίποτα δεν έχει αλλάξει. Το κενό παραμένει. When the crisis came in 2007, we saw a dramatic breakup of the euro system of credit. Όταν ήρθε η κρίση το 2007, είδαμε μια δραματική διάλυση του συστήματος των δανειοδότησης, της πίστοσης, της πίστης μέσα στην Ευρωζώνη. The euro currency union works as long as there is a flow of capital through the whole euro system, using either the banks of France and Germany to the banks of Greece and back, or through the central banks of France and Germany, the European Central Bank and the Greek Bank. Το ευρωσύστημα μπορεί να λειτουργεί μόνο όταν υπάρχει μια κυκλοφορία του κεφαλαίου από τις γερμανικές, είτε μέσω των γερμανικών τραπεζών προς τις ελληνικές τράπεζες και πάλι πίσω, είτε μέσω της κεντρικής τράπεζας. When the crisis began, the French and German banks stopped lending money to Greek companies and Greek banks. Όταν ήρθε η κρίση, οι γερμανικές και οι γαλλικές τράπεζες σταμάτησαν να δανείζουν χρήματα προς τις ελληνικές και τις άλλες περιφερειακές τράπεζες. To make sure the Greek euro was the same as the German euro, it is necessary for the European Central Bank to compensate by putting credit into the Greek bank. Για να μπορεί να έχει το ευρώ την ίδια αξία σε όλες τις χώρες, ήταν αναγκαστικό η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα να αρχίσει να στέλνει, να τροπάρει χρήματα μέσα στην ελληνική οικονομία για να καλύψει αυτό το κενό. This shows how much the peripheral countries of the Eurozone, after the crisis started, owe, through the European Central Bank, to the core countries, the core banks in France and Germany. So there's a liability of the peripheral countries, Italy, Portugal, Spain, Greece, to Germany, Netherlands, France. Το διάγραμμα αυτό δείχνει παραστατικά τι χρωστάνε, πώς άρχισαν να χρωστάνε τα χρέη που έχουν οι χώρες της περιφέρειας, η Ιταλία, η Πορτογαλία, η Ελλάδα, προς τις μεγάλες χώρες της Ευρώπης, τη Γερμανία και τη Γαλλία, μέσω της Κεντρικής Τράπεζας, από το 2007 που άρχισε η κρίση μέχρι σήμερα. Imagine the euro as a man standing on a rock which suddenly splits and his leg is divided. Σκεφτείτε το ευρώ σαν έναν άνθρωπο που στέκει πάνω σε ένα βράχο και ξαφνικά ο βράχος αυτός ανοίγει στα δύο και το ένα του πόδι βρίσκεται στη μία μεριά και το άλλο στην άλλη. And the split is getting wider. Και αυτό το κενό, όσο περνάει ο χρόνος, γίνεται όλο και μεγαλύτερο. The euro is under pressure. Το ευρώ βρίσκεται κάτω από εξαιρετική πίεση. It is beginning to improve a little in the recent period, but it's still very wide. Στην τελευταία περίοδο άρχισε κάπως να βελτιώνει την εικόνα, όπως βλέπετε, αλλά το κενό εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ μεγάλο. In America, with a proper federal union, with one currency, the dollar, Στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου υπάρχει ένα πραγματικά ομοσπονδιακό νόμισμα, ένα κοινό νόμισμα, το δολάριο, if one part of the country is in deficit, owes money to the other part of the country, there is a fiscal transfer through the federal government. Αν στις Ηνωμένες Πολιτείες ένα κομμάτι της χώρας χρωστάει λεφτά σε κάποιο άλλο, υπάρχει ένα τέτοιο κενό, τότε υπάρχει μια μεταφορά πόρων από τη μία πλευρά στην άλλη μέσω της Κεντρικής Τράπεζας. This graph shows that fiscal transfer is worth 25% of annual output in order to equalize the system in $1 system. Αυτό το διάγραμμα δείχνει η κόκκινη γραμμή που βλέπετε ότι αυτό το ποσό το οποίο μεταφέρεται από τη μία πλευρά στην άλλη μέσω της Κεντρικής Τράπεζας φτάνει αντιστοιχεί περίπου στο 25% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της Αμερικής για να μπορεί να διατηρείται αυτή η ισορροπία. Think of it in Greece. The poorest region in Greece receives more money through the fiscal system than the richest. The richest pays more tax, gets less spending. The poorest pays less tax, gets more spending. That is a fiscal union because Greece is one unit. Μια νομισματική ένωση, πάρτε για παράδειγμα την Ελλάδα, που είναι μια νομισματική ένωση. Οι πιο φτωχές περιοχές πληρώνουν λιγότερους φόρους και παίρνουν περισσότερες επιδοτήσεις, περισσότερη βοήθεια από το κράτος. Ενώ οι πιο πλούσιες περιοχές
πληρώνουν περισσότερους φόρους και παίρνουν λιγότερα βοηθήματα. Αυτό σημαίνει μια κανονική χώρα, μια κανονική νομισματική ένωση. Sometimes the rich regions in a country complain about having to pay tax for the weak, poor ones in the poor areas. In Italy, the northern Italians say the southern Italians are lazy, they have more money and they don't work, we pay all the taxes. This division exists within countries, but it is more or less resolved because of the unity of the country and the fiscal union. Κάποιες φορές, κάποιοι από τις πλούσιες περιοχές παραπονιόνται και αρχίζουν να γκρινιάζουν γιατί δίνουν λεφτά στους φτωχούς που είναι τεμπέληδες στις φτωχές περιοχές και πάει λέγοντας. Η Ιταλία είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, όπου έχουμε δυνάμεις και πολιτικές δυνάμεις στη Βόρεια Ιταλία, οι οποίες παραπονιούνται ότι συνέχεια επιδοτούμε την Νότια Ιταλία, η οποία συσσωρεύει λεφτά και πάει λέγοντας. Αλλά αυτό συνήθως λύνεται σε μια χώρα μέσα από την ενότητα που υπάρχει στη χώρα και τη μεταφορά χρημάτων. But in the Euro Union, the divergence is very wide and then got very wide again. Αλλά μέσα στην Ευρωζώνη αυτή η διαφορά είναι πολύ μεγάλη και έγινε ακόμα μεγαλύτερη αυτή η απόσταση μέσα στην κρίση. But there is no fiscal union. We do not have an agreement in the Eurozone for money automatically to be transferred to the weaker areas. Everything has to be negotiated, line by line, with conditions. The Germans say, yes, you can have money, but these are the conditions. They did not say that to East Germany. They said, you're in. Δεν υπάρχει όμως μια νομισματική ένωση, που αυτό σημαίνει ότι κάθε μεταφορά πόρων από τη μια περιοχή στην άλλη πρέπει να γίνεται μέσα από διαπραγματεύσεις, από σκληρές διαπραγματεύσεις, όπου οι Γερμανοί, για παράδειγμα, λένε βεβαίως μπορεί να έχετε χρήματα, αλλά αυτοί είναι οι όροι και είναι αυστηροί οι όροι. Είναι κάτι το οποίο η Γερμανία δεν έκανε την εποχή της επανένωσης απέναντι στην Ανατολική Γερμανία, αλλά το κάνει σήμερα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. France and Germany wanted a currency union, a force in Europe to compete on the world against America. But they do not want to pay for a full fiscal union because that is something which is too expensive. It cost to bring East Germany in a great deal of money, nearly 20% of German GDP. Η Γαλλία και η Γερμανία θέλανε μια Ευρωπαϊκή Ένωση και μια Ευρωζώνη για να μπορούν να ανταγωνίζονται τις Ηνωμένες Πολιτείες και θέλανε να τραβήξουν τις υπόλοιπες χώρες μέσα σε αυτό, χωρίς όμως να πληρώσουν το κόστος γι' αυτό. Το κόστος της ενοποίησης της Γερμανίας ήταν τεράστιο. Στοίχησε στη Γερμανία περίπου το 20% του ΑΕΠ της. Η Γερμανία όμως και η Γαλλία δεν θέλουν να πληρώσουν. Θέλουν τα ωφέλη χωρίς να πληρώσουν το κόστος. So the Euro project is a halfway house or half-baked. Έτσι λοιπόν η Ευρωζώνη είναι ένα μισό σύστημα. Ένα σύστημα το οποίο το στηρίζουν με τη μισή καρδιά, θα έλεγε κανένας. And now the cake is burning. Και τώρα το cake... Greek capitalism is one of the weakest capitalist economies in the world. Ο ελληνικός καπιταλισμός είναι ένας από τους πιο αδύναμους καπιταλισμούς στον κόσμο. Within the Eurozone, it is running a big deficit with the other countries. Μέσα στην Ευρωζώνη έχει ένα τεράστιο, πολύ μεγάλο εμπορικό έλλειμμα με τις άλλες χώρες τις κεντρικές χώρες της Ευρωζώνης. The blue line, dotted line, shows the deficit widening all the time. Η μπλε γραμμή δείχνει το εμπορικό έλλειμμα, το οποίο μεγαλώνει συνεχώς. The black line shows the capitalist sector of Greece, not the public sector, borrowing more and more to cover this. Η μαύρη γραμμή δείχνει τον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα και τα χρέη της, όπου δανείζεται συνεχώς το τελευταίο διάστημα για να καλύψει αυτό το κενό, ο ιδιωτικός τομέας. The crisis of Greek capitalism was not a crisis of the public sector. It was not a crisis of too much public spending. It was a crisis of rising private debt to cover the deficits of Greek capitalism. Η ελληνική κρίση δεν ήταν αποτέλεσμα της υπερχρέωσης του δημόσιου τομέα, δεν ήταν αποτέλεσμα ενός σπάταλου κράτους, ήταν αποτέλεσμα της υπερχρέωσης του ιδιωτικού τομέα, ο οποίος δανειζόταν συνέχεια λεφτά για να καλύπτει αυτό το κενό. Look at the public sector debt as a percentage of GDP is the blue line up to 2008. Η μπλε γραμμή δείχνει το δημόσιο χρέος στην Ελλάδα σαν ποσοστό του ΑΕΠ και βλέπετε ότι είναι μια ευθεία γραμμή μέχρι την εμφάνιση της κρίσης. It's high, but it's flat. Είναι ψηλά, αλλά είναι επίπεδη. The private sector debt, that's the capitalist companies and the Greek banks owing, was 50% in 2000. By the time of the crisis, it doubled. Η άλλη γραμμή δείχνει το ιδιωτικό χρέος, το οποίο ξεκίνησε από το 50% το 2000, αλλά μέχρι το τέλος έχει διπλασιαστεί.
Who has caused the debt crisis? The capitalist sector in Greece. Ποιος λοιπόν δημιούργησε την κρίση στην Ελλάδα? Ο καπιταλιστικός ιδιωτικός τομέας δημιούργησε την κρίση. And the Greek capitalists have failed. Και ο ελληνικός καπιταλισμός απέτυχε. They have failed to make profitability high enough compared to the rest of the Eurozone. Απέτυχαν να ανεβάσουν την κερδοφορία τους σε σχέση στα επίπεδα που είχε η υπόλοιπη Ευρωζώνη. It's a terrible failure. Look at the graph. Είναι μια τρομακτική αποτυχία. Κοιτάξτε το διάγραμμα. Greek capitalism is not even capitalist. It is so bad. Ο ελληνικός καπιταλισμός δεν μοιάζει καν με καπιταλισμό. Είναι τόσο τα χάλια. 28% profitability down to 10 and not rising. Ξεκίνησε από κερδοφορία 28% και έπεσε κοντά στο 10% χωρίς και από τότε δεν έχει καταφέρει να ανορθωθεί. The private sector had a huge debt. A crisis arose. Who had to solve the problem? The public sector. Έτσι λοιπόν ο ιδιωτικός τομέας είχε ένα τεράστιο χρέος, δεν είχε κερδοφορία, έφτασε η κρίση και ποιος έπρεπε να πληρώσει? Ο δημόσιος τομέας. The state bailed out the banks. Το δημόσιο τομέα, το κράτος, βγήκε και διέσωσε τις τράπεζες. In the recession, the state had to provide benefits to the population. Μέσα στην κρίση, φυσιολογικά, το κράτος θα έπρεπε να παρέχει βοήθεια και βοηθήματα προς τον πληθυσμό. In the crisis, they got less tax from the workers because they had less money, but also less tax from the capitalist sector, who also were making no profits. Μέσα στην κρίση άρχισαν να εισπράττουν λιγότερους φόρους και από τον πληθυσμό γιατί δεν είχε λεφτά, αλλά και από τους καπιταλιστές γιατί δεν είχαν κέρδη. So the deficit rises, and here the overall debt starts to shoot up. Έτσι λοιπόν τα ελλείμματα άρχισαν να εκτινάσσονται και το ίδιο και το δημόσιο χρέος που άρχισε να ανεβαίνει. Michel Husson is a French Marxist economist. Ο Μισελ Κουσόν είναι ένας Γάλλος μαρξιστής οικονομολόγος. He made an estimate of how much that debt has increased due to certain factors. Έκανε λοιπόν μια εκτίμηση πόσο μεγάλος είναι αυτό το χρέος με βάση τους διάφορους παράγοντες. First one was the rich in Greece avoided tax and took their capital out of the country. Thus, that increased the debt burden for the public sector. Ο πρώτος παράγοντας ήταν οι Έλληνες καπιταλιστές, οι οποίοι σταμάτησαν να πληρώνουν φόρους και άρχισαν να βγάζουν τα λεφτά τους έξω. Αυτός ήταν ο κύριος παράγοντας. The second factor was that military spending in Greece, a small country, ο δεύτερος παράγοντας ήταν οι στρατιωτικές δαπάνες στην Ελλάδα. As a percentage of its national output, που είναι μια μικρή χώρα και σαν ποσοστό στο καθάριστο εγχώριο προϊόν ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Is higher than the UK and French and German imperialism's military spending. Οι στρατιωτικές δαπάνες ήταν υψηλότερες από ό,τι είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη βασική υπεριαλιστική χώρα. Throughout the crisis, this spending was maintained. Και μέσα στη διάρκεια της κρίσης, αυτές οι στρατιωτικές δαπάνες διατηρήθηκαν. If the public sector borrows more, it starts to have to pay interest on what it's borrowing. Και έτσι λοιπόν, όταν ο δημόσιος τομέας αρχίζει να δανείζεται περισσότερο, πρέπει να πληρώσει τόκους για αυτό το οποίο έχει δανειστεί. Και έτσι αρχίζει μια χιονοστιβάδα. And that adds to the debt. Και έτσι φτάνει. So you can go from the red line, which is where the debt is now. Έτσι λοιπόν μπορείτε να ξεκινήσετε από την κόκκινη γραμμή. If you take off all those factors, the bottom line is where the public debt could be if military spending had been cut, the rich had paid their taxes and they had not left the country. And if they had not had to pay huge interest on the existing debt. Έτσι λοιπόν, άμα κοιτάξετε αυτό το διάγραμμα, η πάνω γραμμή δείχνει κόκκινη που βρίσκεται το χρέος τώρα. Η κάτω γραμμή. I'm sorry, go back to. Yeah. Ενώ η κάτω γραμμή δείχνει πού θα ήταν το χρέος εάν δεν είχαν υπάρξει αυτοί οι παράγοντες. Δηλαδή, αν οι πλούσιοι δεν είχαν σταματήσει να πληρώνουν φόρους και να βγάζουν τα λεφτά τους, αν δεν υπήρχαν οι στρατιωτικές δαπάνες και αν το ελληνικό δημόσιο δεν ήταν αναγκασμένο να πληρώνει τόσους πολλούς τόκους για τα χρέη που έχει συσσωρεύσει. But no, this debt must be honored. Αλλά όχι, αυτό το χρέος πρέπει να τιμηθεί, πρέπει να πληρωθεί. This debt must be paid back. Πρέπει να πληρώσουμε πίσω αυτό το χρέος. There will be no fiscal transfer from the core of the European Union without the conditions of paying it back. Δεν θα υπάρξει καμία μεταφορά πόρων από τις κεντρικές χώρες χωρίς τον όρο ότι η Ελλάδα θα πρέπει να τους πληρώσει πίσω. So the Greek people must pay this money back because the Greek capitalist sector borrowed it all and then crashed. Έτσι λοιπόν ο ελληνικός λαός θα πρέπει να ξεπληρώσει πίσω αυτό το χρέος επειδή οι Έλληνες καπιταλιστές δανειστήκαν όλα αυτά τα τεράστια ποσά και αποτύχανε και χρεοκοπήσανε. And the Euro project is not a project for equal partners.
το project του ευρώ δεν είναι ένα ευρώ για ισότιμους εταίρους. It's a project for France and Germany to compete with the US and the Greeks and the Portuguese and the Spanish to obey the policy. Είναι ένα project για το γερμανο-γαλλικό άξονα για να μπορεί να ανταγωνίζεται την Αμερική και για τις μικρότερες χώρες όπως είναι η Ελλάδα και η Πορτογαλία να βρίσκονται εκεί και να υποτάσσονται. And this is how much the Greeks have had to pay. The deficit on the budget in 2009 was nearly 15% of annual output because of the bailout of the banks, because of the recession. Αυτό δείχνει το διάγραμμα τι θα πρέπει να πληρώσουν οι Έλληνες. Το 2009 το έλλειμμα ήταν γύρω στο 15% λόγω όλων αυτών των πληρωμών, της διάσωσης που έκανε ο δημόσιος τομέας απέναντι στον ιδιωτικό τομέα. Now, the surplus that the Greek governments of the last 6 years have created at your expense is at 5%. This is a swing from nearly 15 to 5%. There has never been a swing in the history of capitalist governments like this. Τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου έχουμε αντί για ελλείμματα 15% πλεόνασμα 5% χάρη στην απομίζηση του ελληνικού πληθυσμού. Αυτό είναι το οποίο θα πρέπει να πάρουν από τον κόσμο για να πληρώσουν πίσω το χρέος. Ποτέ στην ιστορία δεν έχει υπάρξει, άμα κοιτάξετε τη διαφορά, ξεκινάει από το μείον 15 και φτάνει στο 5, είναι μια διαφορά 20%. Ποτέ στην ιστορία, καμία καπιταλιστική χώρα δεν είχε τόσο μεγάλη διαφορά. But austerity is not just to get the budget right, it is also to get Greek capital profitable. Η λιτότητα όμως δεν έχει σαν στόχο μόνο να ξεπληρωθούν τα χρέη, έχει και σαν στόχο να ανορθώσει την κερδοφορία του ελληνικού κεφαλαίου. What has happened in this crisis? Greek labor income has fallen dramatically. Τι έγινε λοιπόν μέσα σε αυτή την κρίση? Το εισόδημα της εργατικής τάξης στην Ελλάδα έπεσε δραματικά. Back in 2008, the Greek labor cost was about the Euro average, 100, just a bit above, Spain a bit above. Το 2008 το εργατικό κόστος στην Ελλάδα ήταν περίπου στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λίγο πιο πάνω. Now it is 25% below the Euro average, and the Euro average has fallen too. Σήμερα βρίσκεται 20% περίπου κάτω από το ευρωπαϊκό μέσο όρο, παρόλο που ο ευρωπαϊκός μέσος όρος έχει πέσει κι αυτός. The cost per unit of production has fallen from 106 to 86. It's a massive reduction in the labour costs for Greek capital and firms, the big companies. Το κόστος ανά μονάδα προϊόντος, για να το πούμε έτσι, έχει πέσει από το 106% στο 86% μέσα σε αυτό το διάστημα, που είναι μια τεράστια πτώση στο κόστος. But it's still not enough. Αλλά παρόλα αυτά δεν είναι αρκετό. Look at the change in wage share during this crisis. Κοιτάξτε το διάγραμμα των μισθών μέσα σε αυτή την περίοδο. The share of wages in the whole output for France and Germany and Italy have fallen only a little bit in the crisis. Το ποσοστό που πηγαίνει για μισθούς στη Γαλλία και στη Γερμανία έχει πέσει πολύ λίγο μέσα στο διάστημα. Down the other end, Latvia's wage share has fallen 18%, followed by you know who. Στη Λετωνία αυτό έχει πέσει στο μείον 18% και ξέρετε ποιος ακολουθεί ακριβώς μετά. And then Cyprus. Και ύστερα η Κύπρος βέβαια. And the other people to suffer in order to bring about the profitability of capital is particularly young people in the peripheral countries like Greece and Spain. Και αυτοί που έχουν υποφέρει περισσότερο για αυτό το project της ανόρθωσης της κερδοφορίας του κεφαλαίου είναι οι νέοι άνθρωποι στις περιφερειακές χώρες και στην Ελλάδα και στην Ισπανία και στις άλλες χώρες. 60% unemployment for young people between 16 and 24. 60% ανεργία για τους νέους ανθρώπους ανάμεσα σε ηλικίες από τα 16 έως τα 24. Slightly wrong this, but the problem was not that there was too much austerity alone. That was part of the problem. It's not just the austerity. Αλλά το πρόβλημα, υπάρχει πρόβλημα με τη λιτότητα, αλλά το πρόβλημα δεν είναι μόνο η λιτότητα σαν τέτοια. This graph shows that those that countries which did not apply austerity, like Japan, down that end, they had a little bit of growth during the crisis. Αυτό το διάγραμμα δείχνει ότι οι χώρες που δεν εφαρμόσανε πολιτικές λιτότητας, όπως η Ιαπωνία, είχαν μια πολύ μικρή άνοδο μέσα σε αυτή την πορεία, στην περίοδο. Those that had the most austerity, Greece, had a negative growth. Αυτές οι χώρες που είχαν τη μεγαλύτερη λιτότητα, είχαν μια αρνητική ανάπτυξη. But if you take Greece out,
Αλλά άμα αφαιρέσετε την Ελλάδα από το You διάγραμμα take Canada out, και βγάλετε και τον Καναδά έξω, we call those statistical outliers. που ονομάζονται στατιστικά σφάλματα, είναι αυτοί που προεξέχουν από το διάγραμμα, What you find is austerity really does not change growth that much, one way or the other. αυτό που το συμπέρασμα που θα βγάλετε είναι ότι η λιτότητα δεν αλλάζει και πολύ την κερδοφορία με όποιο τρόπο και να το κοιτάξετε. Here's my better measure. Αυτό είναι ένα καλύτερο διάγραμμα. I measure the growth in profitability against the growth in output. Αυτό μετράει την κερδοφορία, την αύξηση της κερδοφορίας, τη μεταβολή της κερδοφορίας σε σχέση με τη μεταβολή του προϊόντος. During the same period, Στην ίδια περίοδο, Greece is the worst in profitability and the worst in growth. η Ελλάδα είναι αυτή που έχει τη χαμηλότερη ανάπτυξη και τη χαμηλότερη κερδοφορία. Take Greece out, always an outlier. Βγάλτε την Ελλάδα έξω σαν εξαίρεση. We have still a positive or negative inverse correlation between profitability and growth. If the profitability is going down, growth will go down. If the profitability is rising, growth will go up. Έχουμε μια ευθεία σχέση ανάμεσα στην κερδοφορία και την ανάπτυξη. Όταν η κερδοφορία πηγαίνει κάτω και η ανάπτυξη πηγαίνει κάτω και αντίστροφα. This is the key issue for the capitalist crisis and for the Greek crisis. Και αυτό είναι το βασικό στοιχείο για την καπιταλιστική κρίση και για την ελληνική κρίση. But Greek capital is not only on its knees, it is flat, Αλλά on the floor. ο ελληνικός καπιταλισμός όμως δεν είναι βρίσκεται στα γόνατα, έχει πέσει κάτω στο πάτωμα. It's in a depression. In a global depression, it's in a depression even worse. Βρίσκεται μέσα στην περίοδο μιας μεγάλης ύφεσης, βρίσκεται σε μια τρομακτική ύφεση, σε μια... The Greek capitalists say all we need to do is get labour costs down, get the reforms through, and then profitability can come up and we will be able to export. Αυτό που λένε οι Έλληνες καπιταλιστές είναι ότι μειώστε το εργατικό κόστος και αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα να ανορθωθούμε και να αρχίσουμε να δουλεύει η οικονομία και να εξάγουμε. In the crisis, wages in Greece are down. Oh, Greece is an outlier. 15% on this measure. Μέσα στην κρίση οι μισθοί στην Ελλάδα πέσανε κατά 15% και πάλι η Ελλάδα And είναι. exports are up 2%. Η Εστονία, η επόμενη χώρα ανεβήκαν 2%. So much for Greek capital export. Export. Sorry, it's the exports. Είναι συγγνώμη, συγχωρείτε, έκανα λάθος. Είναι οι εξαγωγές της Ελλάδας. Μειωθήκαν κατά 15%. Η επόμενη χώρα που υπάρχει στον κατάλογο είναι η Εστονία, όπου αυξήθηκαν 2%. Η Ελλάδα είναι και πάλι μια εξαίρεση. We are told by the Keynesian economists Οι Κεϊνσιανοί οικονομολόγοι μας λένε that if we devalued the currency, we would then have our exports cheaper and we will be able to grow. Μας λένε ότι αν μπορούσαμε να υποτιμήσουμε το νόμισμά μας, αυτό θα έκανε τις εξαγωγές πιο φτηνές και θα μπορούσαμε να αυξήσουμε και να πάρουμε την πάνω βόλτα. This would work because then the costs of Greek production and the costs of Greek wages would be lower because the currency would be lower. Αυτό πιθανόν να λειτουργούσε γιατί όταν πέφτει το νόμισμα, πέφτουν και οι μισθοί και πέφτουν τα κόστη, άρα θα μειωνόταν το κόστος για τον ελληνικό καπιταλισμό, για την παραγωγή. First, this solution does not mean that Greek workers save their wages. On the contrary, their wages will be cut in exactly the same way as austerity. Αυτό πρώτον δεν σημαίνει ότι για την εργατική τάξη στην Ελλάδα δεν σημαίνει ότι θα ζώντουσαν οι μισθοί τους. Το αντίθετο, αυτό που θα συνέβαινε ήταν ότι θα πέφτανε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, όπως πέφτουν και με τη λιτότητα. Iceland is not in the Eurozone, it is not in the EU, it cut its currency. Η Ισλανδία δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση ούτε στην Ευρωζώνη, υποτίμησε το νόμισμά της. In euro terms, wages in Iceland fell 43%. Σε επίπεδα ευρώ, οι μισθοί στην Ισλανδία πέσανε κατά 43%. Let's compare euro austerity for the Greek capitalists and the Greek labour and Iceland's devaluation in profit terms. Αυτό είναι το διάγραμμα συγκρίνει την Ελλάδα και τη μείωση των μισθών με το τι έγινε στην Ισλανδία μέσω της υποτίμησης. The Iceland crisis breaks because the profitability has fallen. Ξεσπάει η κρίση, πέφτει η κερδοφορία στην Ισλανδία. Devaluation, a bit of a recovery. Υπάρχει υποτίμηση του νομίσματος και αυτό δίνει μια μικρή ανάκαμψη. Greek profitability goes up and then
η ελληνική κερδοφορία πέφτει συνεχώς. Where is devaluing Iceland now and austerity Greece now in profitability starting back in 2005? The same place. Πού βρίσκεται η Ισλανδία σήμερα? Στο ίδιο σημείο που βρίσκεται η Ελλάδα. Comrades, I finish on this. Σύντροφοι, θα τελειώσω με αυτό. The Eurozone, the Greek crisis, the debate and the argument and the negotiation is in the intention of the negotiators from the Greek government to find a space, a breathing space to go forward. Η ελληνική κυβέρνηση προσπαθεί αυτή τη στιγμή μέσα από τις διαπραγματεύσεις να βρει ένα κενό, έναν χώρο να μπορεί να αναπνεύσει μέσα στη σημερινή κατάσταση. At least that's the way Tsakalotos put it to me. Έτσι, αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο ο Τσακαλώτος το έθεσε στο σύντροφο. So, is it possible for Greek capitalism to escape and still be a capitalist? Είναι δυνατόν για τον ελληνικό καπιταλισμό να ξεφύγει και να συνεχίσει να είναι καπιταλισμός? They've done everything to get profitability up. Wages have been crushed. Έκαναν τα πάντα, ό,τι παίρνουν από το χέρι τους για να ανεβάσουν την κερδοφορία. Συνθλίψανε τους μισθούς, συνθλίψανε τις δημόσιες υπηρεσίες. But it is not enough. Αλλά δεν αρκεί. Exports are nowhere. Οι εξαγωγές δεν υπάρχουν πουθενά. The only possibility is that the Eurozone will come out of crisis and grow. Η μόνη τους ελπίδα θα ήταν η Ευρωζώνη ολόκληρη να αρχίσει να ανακάμπτει. If we see the Eurozone GDP in 2008, it went down in the crunch. Άμα κοιτάξετε στο διάγραμμα αυτό φαίνεται το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν της Ευρωζώνης, το οποίο μετά το 2008 κατάρρευσε. Still nowhere near its peak or the trend where it would be going. Και με κανέναν τρόπο δεν έχει ξαναπιάσει την ευθεία στην οποία ήταν, το ρυθμό στον οποίο ήταν, εξακολουθεί να βρίσκεται προς τα κάτω. Even worse with investment. Ακόμα χειρότερα είναι τα πράγματα όσον αφορά τις επενδύσεις. The hope that Eurozone growth will provide an answer for Greek capitalism is very unlikely. Οι πιθανότητες να δώσει μια ανάκαμψη στην Ευρώπη, τη λύση στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ απίθανες, πάρα πολύ μικρές. And in my view, if we go back to the very first graph about the rate of profit, και από τη δική του άποψη, από την δική μου άποψη, λέει ο σύντροφος, άμα πάμε, θυμηθείτε το πρώτο διάγραμμα για την κερδοφορία του κεφαλαίου. Profitability has not recovered in the major economies sufficiently, except maybe the US. Η κερδοφορία στις βασικές χώρες του καπιταλισμού δεν έχει ανέβει αρκετά, με εξαίρεση ίσως τις Ηνωμένες Πολιτείες. Under Marxist theory, και από την πλευρά της μαρξιστικής θεωρίας, it may be necessary to have another slump in order to get profitability up by having a further period of downturn in wages and mechanization. So we had one in 2008-9, maybe 2016-17 we have another one. Από τη μαρξιστική άποψη, λοιπόν, για να μπορέσει να υπάρξει μια ανάκαμψη του συστήματος, ενδεχομένως αυτό που βλέπουμε μπροστά μας ότι θα χρειαστεί να υπάρξει άλλη μια κατάρρευση, με άλλο ένα κύμα καθίζησης του συστήματος, ίσως το 2016, είχαμε το 2008, το 2015-2016. So just as Eurozone growth picks up, we're down again. Έτσι λοιπόν η Ευρωζώνη μπορεί να ανεβαίνει λίγο, αλλά το μέλλον της βρίσκεται ξανά να ξαναπέσει προς τα κάτω. The breathing space for the drowning man is very short when he comes to the surface. He goes down again. Το μικρό διάστημα που είχε για αναπνοή ένας άνθρωπος που κυνήγεται όταν προς στιγμή βγαίνει στην επιφάνεια είναι πάρα πολύ σύντομο. So this is the picture. It does the issue of whether Greece gets the money on the conditions that were agreed in the second package by the end of this month or next month in order to meet some of the bills and repay the IMF is an important one. But look at the longer picture. Time is running out not only for negotiations on this, but also for Greek capital. Έτσι λοιπόν έχει σημασία, δεν είναι αδιάφορο το αν η ελληνική κυβέρνηση θα καταφέρει να πάρει τα λεφτά και να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της, ειδικά απέναντι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και αν θα αποκτήσει ένα μικρό χώρο, αλλά πρέπει να κοιτάει κανένας τη μεγάλη προοπτική, τη μεγάλη εικόνα.